Έχουμε λοιπόν τον πρώτο νικητή του διαγωνισμού Tag the World. Είναι η Τόνια Κουκουζή από την Αθήνα, η οποία κέρδισε ανεβάζοντας το μήνυμα «Ας αφήσουμε το ρεύμα της ανακύκλωσης να μας παρασύρει». Το μήνυμα αυτό θα γίνει γραφίτι από μια επαγγελματική ομάδα καλλιτεχνών σε έναν τοίχο στη γειτονιά της. Συνδυάσει το ρεύμα της ανακύκλωσης, όλη αυτή την προσπάθεια, με το ηλεκτρικό ρεύμα που συνδέεται με τις ηλεκτρικές συσκευές. Νομίζω ότι είναι αρκετά έξυπνο. Ακόμα και τα σπρέι είναι οικολογικά, έτσι, είναι φιλικά στο περιβάλλον. Μπράβο Τόνια, μπράβο. Για να συνεισφέρετε κι εσείς λοιπόν για ένα πιο πράσινο κόσμο, μπείτε τώρα στο facebook.com/electrocycle και δώστε το δικό σας στίγμα.